να απαντήσω. Να κλείσω σε 2 λεπτά. Να κλείσει και ο Ζούλας. Φαίνεται ότι από την συζήτησή μας πολύ ενδιαφέρουσα ήταν η δυνατότητα των παρεμβάσεων. Γιατί δεν είναι ωραίο πράγμα κάποιοι προετοιμασμένοι να κάνουν τους όρους, ομιλίες και οι άλλοι να είναι απλά ακροατές. Βέβαια, μακάρι είχαμε περισσότερο χρόνο. Και επιδείχθηκε πολύ σημαντικό αυτός ο χώρος των παρεμβάσεων με τα όσα είπε ο Παναγιώτης Αδρακτάς, που έχει μια μακρά εμπειρία γύρω από την τοπική αυτοδιοίκηση που είναι πυλώνας της δημοκρατίας, δεν είναι μόνο το κοινοβούλιο, ή τον Βερμιζάκη που έχει κάνει αγώνες, έχει και πολιτευτεί κατά το παρελθόν, ένας έγκυρος νομικός με ανησυχίες που κάθε φορά έχει να μας προσθέσει και κάποιες σκέψεις που πλουτίζουν και τη δική μας την προσπάθεια και την ενισχύουν. Αλλά όμως είναι πολύ σημαντικό ότι ακούσαμε τη Στέλλα του Βερμιζάκη και εκπρόσωπος των γυναικών. Δεν είναι και τόσο σύνηθως να εμφανίζονται Μαριέτα οι γυναίκες, δεν ξέρω γιατί. Δεν εμφανίζονται το Λοιπόν, και βέβαια από και πέρα η παρουσία των δύο νέων ανθρώπων, του Τσάνη και του Ζερβού, με προβληματισμούς, με ανησυχίες, με προσδοκίες. Είναι πολύ σημαντικό αυτό απόψε, γιατί πολλοί λένε, Ανδρέα και λίγο, ότι ξέρετε εσείς είστε ο Κασταρός και υπάρχετε κάποιες ηλικίες και εσείς τι θα κάνουμε με εσάς. Ναι, εμείς προσφέρουμε την εμπειρία μας, τη σοφία μας, αλλά όταν όμως ανεβαίνουν στο βήμα νέα παιδιά, τα οποία σημαίνει ότι μπορούν να πάρουν τη σκετάλη του αγώνα μεθαύριο. Και έθεσε έναν πολύ καλό προβληματισμό νομίζω ο Νίκος ο Ζερβός περί των εντύμων. Υπάρχουν διάφορες σκέψεις. Άρα δεν θα πρέπει οι έντιμοι να κάνουν μια συμμαχία όλοι μαζί να μαζευτούν κάπου, αυτό είναι το καλύτερο και το πρέπον, ή πρέπει οι έντιμοι να υπάρχουν σε όλα τα κόμματα να προσπαθούν να βελτιώσουν την κατάσταση, να τα σμπρώξουν τα κόμματα αυτά εδώ. Στη τελευταία ανάλυση, χαριτολογώντας, θα ήθελα να πω, αγαπητέ Κώστα, ότι εμείς φιλοδοξούμε να κάνουμε την κίνηση των εντύμων. Επομένως υπάρχει αν θέλουμε να κάνουμε συμμαχία των εντύμων. Δεν ξέρω αν τα καταφέρουμε. Απόψε λοιπόν ξεκινάμε μια συζήτηση με αυτό το βιβλίο και με άλλα που ακούστηκαν, πολύ ενδιαφέρουσες προτάσεις, ενστάσεις. Αυτό είναι η ομορφιά, να διαφωνεί κάποιος και να εκθέτει τη διαφωνία του, όπως είπε ο καθηγητής κ. Λοβέρκος, τις απόψεις του κ. Δέντια, ξέρω του κ. Χρυσόγονο που έφυγε. Πάντως μπήκε μια βάση διαλόγου και εμείς θα συνεχίσουμε την προσπάθειά μας. Και κάποιοι ρωτάνε τελικά, καλά, αυτή η κίνηση στους 100 σταματάει? Όχι, δεν σταματάει, συμβολικός είναι ο αριθμός αυτός εδώ. Μα πώς μπορεί να γίνουμε μέλος, μου έλεγε κάποιος προηγουμένως? Δεν γράφουμε μέλη, δεν έχουμε υποδομή για τέτοια πράγματα. Είμαστε μια κίνηση αρχών. Είμαι συνεχής προσπάθειας για κάποιο επίπεδο που θα μπορέσει να κάνει υποδομή για να αναπτυχθούν όλες οι άλλες οι δυνάμεις. Όπως έχουμε ανοίξει ένα site με τις ταπεινές μας δυνάμεις, χωρίς καμία εξάρτηση οικονομική, με τα δικά μας τα λίγα τα ευρώ, και εκεί μπορεί ο καθένας να κίνησε τον 100, λέγεται το site, και ο καθένας μπορεί να εκθέτει τις απόψεις του, να κάνει τις προτάσεις του, να δίνει τα στοιχεία του και εμείς να τον ενημερώνουμε, να τον προσκαλούμε και να προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο. Εγώ θερμά σας ευχαριστώ απόψε και λυπάμαι που ήμουν πάρα πολύ όρθιοι. Ευχαριστούμε πολύ.